πίσω η πουλέ. Σαραντάρις ήταν, είναι τώρα αυτό που έχω πετρελαίο. Εγώ έβαλα παραπάνω γιατί έχω και το άλλο σπίτι από κάτω. Δηλαδή να μην ξαναλλάξω λέφτα και το είχα πάρει. Όχι μεγάλο. Εντάξει και παραπάνω λίγο, αλλά... Πήγαινε. Μπράβο, δώστε τη, δώστε τη. Άρχισες. Εκεί, εκεί. Τώρα δεν ξέρω να μεταφέρει και κουράζει. Μπράβο, πήγαινε πάνω, πάρ' την μπάλα. Ανοίξου. Μόνο άμα βγάλω, ξέρεις τι, μόνο άμα βγάλω τη δεξαμενή, γιατί τη δεξαμενή την έχω, δηλαδή έχω ένα δωμάτιο, χωρί το λέβητα, πίσω πίσω από εκεί και από εκεί είναι η δεξαμενή του πετρελαίου. Είναι δύο πόρτες, μόνο άμα βγάλω τη δεξαμενή και βάλω τον έναν εκεί και τον άλλον εκεί που είναι εδώ. Πετρελαίου, κάτι πετάξει. Το κάνει για να περίπου.